Φίλες και φίλοι του Lama Games TV, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο review της σειράς αν αξίζει ή όχι. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Ace Attorney Spirit of Justice. Το Phoenix Wright, όπως οι περισσότεροι το ξέρετε, αν και εδώ στη Δύση, σε σχέση με την Ανατολή, δεν έχουμε δει όλα τα παιχνίδια. Ευτυχώς η Capcom έκανε τη σωστή κίνηση να μας φέρει το Spirit of Justice. Αρχικά, πριν πάμε στο βίντεο, μιλήσουμε για τα θετικά, μιλήσουμε για τα αρνητικά, τις προσθήκες και μη, να ευχαριστήσω την CD Media και την Capcom για την παροχή αυτού του τίτλου. Έτσι λοιπόν, βάλαμε την μπουκαμισέα μας και ξεκινάμε μιλώντας για το τι είναι το Phoenix Wright Ace Attorney και το κομμάτι του Spirit of Justice. Το συγκεκριμένο παιχνίδι λοιπόν είναι μία σειρά η οποία θεωρείται visual novel. Τι είναι τα visual novel? Για όσοι δεν το γνωρίζουν, είναι μια σειρά η οποία το story συνεχίζεται, το παρατηρείς καθώς παίζεις, βλέπεις την ιστορία και μετά φτάνεις σε ένα σημείο που οι δικές σου αποφάσεις παίρνουν το μέρος, δηλαδή έχεις 3 αποφάσεις και ανάλογα τις αποφάσεις η ιστορία προχωράει. Βέβαια, μιας και το Ace Attorney είναι ένα παιχνίδι δικηγορικής κατάστασης, είναι χωρισμένο σε επεισόδια τα οποία πρέπει να προχωράνε, οπότε είναι κάπως linear. Βέβαια πρέπει να περάσεις πάρα πολλά για να φτάσεις σε αυτό το σημείο, να ζοριστείς, να βρεις στοιχεία και να γίνει ένας κακός χαμός. Το συγκεκριμένο παιχνίδι της σειράς λοιπόν είναι ένα sequel. Βέβαια το παιχνίδι έχει αρκετά spin-offs και πάρα πολλά παιχνίδια, οπότε όσοι από εσάς δεν το γνωρίζετε μπορείτε να κατεβάσετε κάποια αγοράζοντάς τα είτε από το 3DS σας μέσα στο online store της Nintendo, είτε να τα βρείτε και να τα παίξετε, διότι όλα αυτά έχουν μια συνέχεια. Αυτή τη στιγμή ο Naruhodo-kun, όπως τον λέμε στα ιαπωνικά, ή αλλιώς Phoenix Wright, στην δυτική του έκδοση έχει φτιάξει το δικό του γραφείο στο συγκεκριμένο παιχνίδι, είναι ένας καλός και γνωστός δικηγόρος, έχει άλλους 2 βοηθούς οι οποίοι είναι αντίστοιχοι δικηγόροι και αποφασίζει να πάει στο βασίλειο του Κουιράν, κάπως έτσι τέλος πάντων, δεν έχουμε βρει. Ο λόγος που πηγαίνει εκεί είναι γιατί καθώς μιλάει στο τηλέφωνο με την Μάια, ένα spirit medium, ναι, το παιχνίδι έχει και spiritual influences μέσα, θα τα πούμε και αναλυτικά στο κομμάτι του review. Μιλάει στο τηλέφωνο μαζί της, ακούει την τζιρίδα της, αρχίζει και ανησυχεί, αποφασίζει λοιπόν να πάει στο βασίλειο του Κουιραΐν, τέλος πάντων θα το πω λάθος 100 φορές στο βίντεο, τέλος πάντων στην άλλη πόλη. Έτσι λοιπόν θα βρεθεί σε ένα μέρος στο οποίο η δικαιοσύνη δεν ισχύει. Δηλαδή όλοι οι κατηγορούμενοι βγαίνουν πάντα ένοχοι και όποιος τους υπερασπίζεται μαζί τους. Έτσι λοιπόν ο Phoenix Wright βρίσκεται σε μια πόλη προσπαθώντας να βοηθήσει όλους όσους έχουν κατηγορηθεί για κάτι απέναντι στο πνεύμα του βασιλείου αυτού, διότι μέσα στο παιχνίδι έχουμε καινούργιες προσθήκες οι οποίες κάνουν το spiritual κομμάτι ακόμα πιο δυνατό. Κάτι το οποίο δεν έχει να κάνει σχέση με τη δικηγορία βέβαια, αλλά όσοι έχετε παίξει τα παιχνίδια του Ace Attorney γνωρίζετε γιατί μιλάω. Πάμε λοιπόν, μιας και κάναμε ένα αρχικό opening statement, να δούμε γιατί αξίζει το παιχνίδι. Πάμε λοιπόν να δούμε γιατί αξίζει το Phoenix Wright Ace Attorney Spirit of Justice. Το τελευταίο παιχνίδι το οποίο είχαμε στα χέρια μας, εδώ σε αυτή την πλευρά, ήταν το Dual Destinies. Έτσι λοιπόν το ίδιο ισχύει και σε αυτό το παιχνίδι, όπου έχουμε το τρίο του Phoenix Wright, του Apollo Justice και της Athena Sykes, τα οποία είναι όπως είπαμε μέλη του δικηγορικού γραφείου, να κάνουν τις ιστορίες. Έτσι λοιπόν ο Phoenix Wright βρίσκεται στη Κουιραΐν και αρχίζει να αναλύει και να βοηθάει τον κόσμο τον οποίο έχει πρόβλημα και κινδυνεύει να πεθάνει. Γιατί λοιπόν αξίζει αυτό? Αυτό αξίζει διότι έχουμε καταρχήν
διαφορετικούς δικηγόρους, περισσότερα επεισόδια, περισσότερες αποστολές για όλους εσάς. Δεύτερον, έχουμε την προσθήκη του Divination Senses. Μιας και το Quirain λοιπόν γενικά έχει να κάνει με τον μυστικιστισμό, μάλλον το σκότωσα αυτό αλλά δεν πειράζει. Έτσι λοιπόν έχουμε τα Spirit Medium τα οποία έρχονται να μας δείξουν το νεκρός, τι άκουσε, τι μύρισε, τι ακούμπησε, έτσι ώστε να μπορέσουν να κάνουν cross examination με τον δικηγόρο, τον οποίο θέλουν να τον πετάξουν έξω φυσικά, αλλά είναι μια πολύ ωραία προσθήκη η οποία δίνει στο παιχνίδι κάτι το διαφορετικό, όπως γίνεται συνήθως στα περισσότερα Ace Attorney όπου έχουμε καινούργιες προσθήκες. Άλλο ένα κομμάτι είναι η επιστροφή αγαπημένων χαρακτήρων μέσα στο παιχνίδι που μας κάνει έτσι να αισθανόμαστε πιο familiar με την ιστορία, και το παιχνίδι επίσης λειτουργεί σαν ένα sequel αλλά και starting point για όποιον από εσάς δεν έχει κάποια σχέση με τη σειρά Phoenix Wright. Με λίγα λόγια, θα μάθετε αρκετά πράγματα, αν το πάρετε θα μπείτε στην ιστορία και ίσως σας κάνει να θέλετε να αγοράσετε για τα προηγούμενα παιχνίδια, μιας και το όλο story mode είναι κάτι το οποίο λειτουργεί και μόνο του. Επίσης η μουσική είναι πάρα πολύ υπέροχη. Η αλήθεια είναι ότι η Capcom έχει κάνει εξαιρετική δουλειά στο Quirain, 7η φορά που το λέω διαφορετικά, δεν πειράζει, δίνοντάς σου έτσι αυτή την υπέροχη αίσθηση του μυστικιστισμού, αυτό το όμορφο πράγμα ότι βρίσκεσαι σε μια ξένη χώρα γιατί δεν ξέρεις τι να κάνεις. Βέβαια κάθε φορά που παίρνεις μέρος σε μια δίκη κινδυνεύεις και εσύ ο ίδιος να πεθάνεις. Είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο. Και φυσικά εξερευνείς και κάποιες άλλες πλευρές του παιχνιδιού, χωρίς να θέλω να κάνω κάποιο spoiler. Δεν θα συνεχίσω γιατί είναι και αυτό στα θετικά. Τα γραφικά η αλήθεια είναι, μπορώ να πω ότι είναι βελτιωμένα. Βέβαια μιλάμε για γραφικά στο 3DS, γι' αυτό και δεν μπορείς να πεις ότι ξέρεις, ναι, τεράστια η διαφορά, είναι πάρα πολύ. Έχει ανέβει το ante λίγο, το επίπεδο είναι λίγο καλύτερο, αλλά βέβαια το Phoenix Wright, όπως οι περισσότεροι γνωρίζετε, δεν το αγοράζετε για τα γραφικά, δεν αγοράζετε για το περίφημο story mode. Αυτά ήταν κυρίως τα θετικά, δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο, πολλές ιστορίες, πολλά επεισόδια, μπόλικο πράγμα να κάνεις. Πάμε λοιπόν στα αρνητικά και να δούμε τι θα μας αποτρέψει και γιατί δεν αξίζει το Phoenix Wright Ace Attorney. Πάμε λοιπόν και στα αρνητικά του παιχνιδιού. Όπως ξέρετε, κάθε παιχνίδι έχει τα θετικά του, έχει και τα αρνητικά του. Έτσι λοιπόν δυστυχώς και το Phoenix Wright Ace Attorney Spirit of Justice δεν μπόρεσε να αποφύγει κάποια πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να αποφευχθούν. Μπήκαν για κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Το Quirain είναι μια υπέροχη περιοχή, αλλά γίνεται απίστευτα κουραστική. Ειδικά όταν το μεγαλύτερο επεισόδιο, παύλα arc του παιχνιδιού ξοδεύεται εκεί πέρα. Βέβαια, ας μην ξεχνάμε ότι είναι μέρος της ιστορίας. Ούτως ή άλλως γι' αυτό λέγεται Spirit of Justice. Το παιχνίδι μετά από κάποιο σημείο γίνεται υπερβολικά αργό. Έχουμε φτάσει σε σημείο να ξεσκονίζουμε εμείς τα αποτυπώματα με προσοχή για να βρούμε ποιος φταίει. Οπότε καταντάει κουραστικό. Δεύτερο, όταν ξεκινάει το παιχνίδι μαθαίνουμε ποιος είναι ο δολοφόνος. Ξέρουμε ότι αυτός ο οποίος υπερασπιζόμαστε είναι καλός άνθρωπος, αλλά δεν χρειάζεται ντε και καλά να μου δείχνεις στην αρχή το δολοφόνο. Έτσι γινόμαστε biased και μερικοί άνθρωποι οι οποίοι είναι καινούργοι στο συγκεκριμένο τομέα καταλήγουν να κάνουν το εξής λάθος. Να μπαίνουν με τα μούτρα μέσα και να κάνουν το λάθος και να χάνουν την υπόθεση μόνο και μόνο που σου λέει ξέρω ότι είσαι εσύ ο δολοφόνος, οπότε τσάκα τσάκα δεν προσπαθούμε να εμβαθύνουμε λίγο στο να βρούμε τα στοιχεία και να κάνουμε τη ζωή μας ακόμα πιο εύκολη. Επίσης, κάτι άλλο το οποίο είναι κουραστικό είναι η συχνότητα της ανοησίας και του υπερβολικού
humor. Το Ace Attorney Spirit of Justice θα μπορούσε να ήταν λίγο πιο δραματικό κατά την απόψή μου. Είναι κάτι το οποίο βέβαια η σειρά φημίζεται για τα jokes της, για τα αστεία της και όλα τα σχετικά. Αλλά εγώ προσωπικά θα ήθελα λίγο παραπάνω δράμα, λίγο έτσι κάτι πιο dark και πιο σκληρό. Αυτά είναι τα μόνα αρνητικά τα οποία έχω βρει στο παιχνίδι. Πέρασα αρκετές ώρες παίζοντάς το και μπορώ να πω ότι μόνο αυτά είναι τα κομμάτια τα οποία με στεναχωρήσανε. Βέβαια, να μην ξεχνάμε ότι παρότι το Divination Senses είναι κάτι καινούριο, δεν μπορώ να πω ότι θα το ξαναδούμε στο μέλλον, εκτός αν η Μάγια Τσάν τελειώσει, η Μάγιουρι Τσάν μάλλον, στα επωνικά, τελειώσει την εκπαίδευσή της και μπορέσουμε να το πάρουμε στο επόμενο παιχνίδι της σειράς. Αν και θα ήθελα να πω ότι δεν θα πιστεύω ότι κολλάει κάπου παραπάνω πέρα από το σημείο το οποίο βρισκόμαστε. Πάμε λοιπόν για την τελική τιμιγορία. Είσαστε έτοιμοι? Will you object? Αυτά που θα πω. Για να δούμε. Φτάνουμε λοιπόν στη δικιά μας ετιμιγορία. Παρότι το Spirit of Justice έχει πάρα πολύ χιούμορ και είναι αρκετά κωμικό σε θέματα δικηγορίας, μετά από τόσα παιχνίδια καταντάει να γίνει κουραστικό. Δεν τερματίζει το παιχνίδι αν δεν λύσει τις υποθέσεις, γιατί για παράδειγμα τουλάχιστον στις υποθέσεις το Κουιράτ πεθαίνεις. Μιλάμε για κάποια τεράστια πράγματα τα οποία θα κάνουν όλους εσάς, τους φίλους της σειράς Ace Attorney Phoenix Wright, να χαρούνε. Για τους καινούριους φαν της σειράς μπορεί να έχουμε για κάποια μικρά ζορίσματα, πώς θα μπούμε μέσα, πώς θα χωθούμε, πώς θα ασχοληθούμε, αλλά αυτά είναι για τα καινούργια μέρη της σειράς. Από μένα προσωπικά θα πάρει ένα 8, είναι πάρα πολύ καλός βαθμός για ένα παιχνίδι στο 3DS και για μια σειρά και ένα franchise το οποίο κυκλοφορεί αρκετά χρόνια τώρα. Για μια ακόμη φορά επαναλαμβάνω ότι υπάρχει πάρα πολύ μαγεία και μυστικισμός, πολύ medium εδώ μέσα, το οποίο μεταξύ σας σταματάει ρε παιδί μου, φεύγει λίγο από το όλο καθαρό δικηγορικό και ας βρω τα στοιχεία. Ας μιλήσει ένα medium ρε παιδί μου να κάνει τη δουλειά, κάτι το οποίο δεν υπήρχε τόσο υπερβολικά στα προηγούμενα παιχνίδια της σειράς. Έτσι λοιπόν, ευχαριστώντας την CD Media και την Capcom για αυτή την παροχή του τίτλου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο review, ελπίζω να σας άρεσε. Ναι, αξίζει το Phoenix Wright Ace Attorney, για τους φίλους σειράς είναι κάτι υπέροχο, για νέους παίκτες είναι κάτι διαφορετικό. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!